καλλιέργεια τη μοναδική που κάνω με πεπόνια λιτήφια. Το λιτήφι και το κανελί που βάζω τώρα είναι από πολύ παλιά χρόνια σπόρος που δεν βρίσκεται σήμερα, δεν υπάρχει, μόνο εγώ έχω και φυσικά δίνω και σε άλλους παραγωγούς. Οι καλλιέργειες αυτές που γίνονται είναι από σπόρο που κάνουν από υβρίδια. Τα πεπόνια που βγαίνουν είναι τρόποντινά μεταλλαγμένα. Δεν τρώγονται. Τρώγονται, αλλά δεν είναι οικολογικά, θα λέγαμε. Και ο σπόρος τον οποίο παράγουν δεν χρησιμοποιείται για την αναπαραγωγή. Πολλά από τα είδη των πεπονιών δεν έχουν σπόρο αναπαραγωγής. Έχουν σπόρο ο οποίος δεν έχει μίγδαλο μέσα. Ο δικός μου σπόρος, που είναι όπως από όλα τα πεπόνια, είναι αυτός. Αλλά τον έχω από 3 χρόνια τώρα, 4. Και χρησιμοποιώ και βάζω μόνο για τον εαυτό μου. Και θέλω να παθανατήσω αυτή τη στιγμή για να δουν τα παιδιά μου και τα γκόνια μου ότι ο παππούς τους έκανε αυτή τη δουλειά όταν άρχισαν να βγαίνουν οι καινούργιες καλλιέργειες. Το σπόρο τον έχω φουσκωμένο, το φουσκώνουμε 2 μέρες νωρίτερα για να γίνει καλλιέργεια. Και αφού σκάβουμε εδώ δίπλα, όπως παραδείγματος χάρη δεν βγήκε η ρίζα, σκάβουμε πιο βαθιά λίγο για να βγει η νότη. Και ρίχνουμε 2-3 σποράκια. Το σκυπάζουμε, αφήνουμε 2-3 πόντους για να σκεπαστεί και να φυτρώσει. Έτσι αμπουλιάζουμε το υπόλοιπο, αμπουλιάζουμε τις ρίζες εκεί που δεν βγήκε το μπουστάνι. Τα πεπόνια που φτιάχνουν τώρα τα βάζουν με ορμόνες. Μόλις γίνονται τόσα τα κολυμπάνε μέσα σε ποτήρια με ορμόνες. Και δεν είμαι διατεθειμένος να φάω τέτοια. Και τώρα ο Γιάννης που με βγάζει τη φωτογραφία θα δει πώς το καλλιεργούμε. Περιμένουμε 8 με 10 μέρες 8 με 10 μέρες να φυτρώσει αυτός ο σπόρος. Θα βγουν και τα 3-4 σπόρια και μετά τα αραιώνουμε. Αφήνουμε μόνο το ένα. Και το ένα μεγαλώνει. Περιμένουμε το χειμώνα, το καλοκαίρι όλο, 1 ή 2 βροχές για αυτό το μπουστάνι. Για το λιτήφι και το κανελί. Το οποίο δεν χρειάζεται νερό. Αλλά τώρα που οι ζέστες είναι μεγάλες, καμιά φορά χρειάζεται λίγο νεράκι και μόνον. Για να μπορέσει να γίνει η ρίζα. Όταν γίνει η ρίζα πάλι θέλει λίγο νερό όταν αρχίζει και δένει τα ξυλάγκουρα που λέμε, τα πεπόνια. Αυτό έχει τώρα 20 μέρες, 25 περίπου μέρες. Άρχισα από τις 25 Μαΐου. Από τις 25 Μαΐου να βάζω. Και έβαλα λίγο στην αρχή για το σπίτι μου, όπως έβαζα πάντα για μένα. Αλλά επειδή οι συνεχείς βροχές με χόρτασε το χωράφι με νερό, σκέφτηκα να το βάλω όλο το χωράφι να φάει και κανένας άλλος από τα οικολογικά πεπόνια που θα φτιάξω. Μετά όταν βγαίνει ο σπόρος αυτός έχει μέσα μίγδαλο. Δεν έχω και δότη. Είναι δικοτυλίδωνο, όπως λέμε. Αυτός είναι σπόρος.
είναι δικοτυλίδωνο. Τα πρώτα φύλλα που βγαίνουν όταν φυτρώνει είναι οι δύο κοτυλιδώνες αυτού του σπόρου. Όλα αυτά τα σπόρια έχουν μέσα αμύγδαλο. Ανοίγει έτσι ακριβώς όπως τα δύο φύλλα, έτσι ακριβώς βγαίνουν και τα δύο φύλλα από το σπόρο αυτόν. Το φύτρο μπαίνει μέσα και βγαίνουν τα δύο φύλλα. Μετά βγάζει κορυφή και πολλαπλασιάζεται και απλώνει. Να σου δείξω και πώς αυτή η καλλιέργεια, έτσι γίνεται η καλλιέργεια. Πάλι έτσι παίρνουμε τα στεγνά τα χώματα, γίνεται μια λακκούβα εδώ, βρίσκουμε χλωρό χώμα και ρίχνουμε τα 2-3 σπουράκια ή και παραπάνω. Αυτά θα βγουν. Εδώ. Πρέπει να το φάγει το σκουλίκι. Συμπληρωματικά ρίχνουμε 2-3 σπουράκια και ξαναβγαίνει. Και εδώ πρέπει να το φάγει σκουλίκι. Αλλά δεν ρίχνω φάρμακα. Έχει νόητα από τη βροχή. Σε 8 μέρες θα φυτρώσει. Αυτό είναι αμπουλιασμένο μικρό. Να, εδώ δεν φύτωσε. Αυτά τα λέμε μπουτζάκια. Τα μπουτζάκια βάλουμε. Και εδώ δεν είναι. Είναι ένα μήνα αργότερα. Κι άλλο Σεπτεμβρίου θα βγάλουν τεπώνια. Αυτές οι ρίζες ή από την τζάπα κόπηκαν ή από το σκουλίκι. Μετά το φύτρωμα χρειάζεται λίγο σκάλισμα για να φύγουν τα χορτάρια και μέχρι να μεγαλώσει. Εάν ποτιστεί λίγο γίνεται η ρίζα όπως είναι τώρα, γιατί και εγώ το έδωσα λίγο νεράκι. Παίρνω μια ίντζα από την πουμάνα εδώ κοντά. Και η καλλιέργεια συνεχίζεται με το γέμισμα του μποστανιού που κάνουμε τώρα. Κόβουμε τα χορτάρια και το γεμίζουμε. Ας μην σπείρω άλλο τώρα, να δείτε. Δεν φταίνει τώρα. Να δείξουμε κανένα μικρό εκεί πέρα. Το σχήμα του πεπονιού είναι επίμικες, φτάνει περίπου τους 30 πόντους, έχει 10 με 15 πόντους πάχους και είναι σωληνοειδή, τέτοια. Αυτό είναι το μέγεθος. Γίνεται πολλές φορές και πιο χοντρά, αλλά μακριά και τα κανελιά γίνονται πράσινα με ρίγες. Όταν ασπρίσουν αυτές οι ρίγες είναι ώριμο, χωρίς να βγάλει άρωμα. Αργότερα κυτρινίζουν, όταν μείνουν 3-4 μέρες κυτρινίζουν και βγάζουν και ωραίο άρωμα του πεπονιού. Τα άλλα τα πεπόνια δεν μπορεί να γνωρίζει κανένας πότε είναι ώριμο. Μόνο αυτό που τα καλλιεργούν. Και είναι επίσης το ίδιο, είναι άσπρα. Ή μεταξύ αυτών τώρα που εμβολιάζονται από τις μέλισσες βγαίνουν τα λυκύφια καρακάξεις. Είναι άσπρα με πράσινες στάμπες, πράσινες ρίγες. Τώρα που κάνω το γέμισμα,
όπως έκανα εδώ τώρα, κόβω τα χορτάρια και γεμίζω. Το σχήμα το παίρνει, τώρα το δίνω και με τα δοχεία. Βάζω σε γυάλινα δοχεία και δίνω ένα άλλο σχήμα. Ήθελα να αποθανατήσει αυτές τις στιγμές Γιάννη, γιατί δεν ξέρω αν θα μπορώ να ξανακαλλιεργήσω. Μόνο του. Αυτές οι πεπονιές μπήκαν 10 μέρες νωρίτερα από το άλλο του μπουστάνι και μεγάλος τόσο πιάνουν πεπόνια. Αυτό είναι κουνάκι, είναι το φύλλο του. Είναι ξεχωριστό κουτσάνι. Και εδώ κι άλλο. Δεν θα κρατήσει όλα. Ένα ή δύο φτιάνει η μάνα. Μόνο άμα έχει πολύ νερό. Κι άλλο μπορεί να δέσει εδώ, αλλά θα το πετάξει. Μένει απότιστο τώρα. Στην αρχή μένει απότιστο μόνο και μόνο για να δέσει. Άμα τα αφήσουμε, άμα το πουτίσουμε δεν τα δένει, τα ρίχνει, σου κουνεύει λέμε. Κουνεύει το μπουστάνι. Αυτό είναι κανερί. Ένα, δεν έχει άλλο η μάνα. Μπορεί να δέσει κανένα αργότερα. Αυτό εδώ. Αν δεν του βάζουμε ορμόνες για να μεγαλώσει, να το πουλήσουμε σε μια εβδομάδα, το βάζουμε για να το φάμε. Άλλο. Έχει άλλο σφαιράκι εδώ, άλλο εδώ. Καλά είναι να δένει τα πρώτα κόλλια. Στα πρώτα κόλλια να δένει. Όπως δένει αυτό εδώ. Και άλλο εδώ. Αυτό επειδή δεν έχει νερό φαίνεται ότι θα γίνει στραβό. Ήδη πήρε την κρίση από τώρα. Όταν δούμε ότι στραβώνουν λίγο θέλουν νεράκι. Χωρίς νερό τίποτα δεν γίνεται. Αυτό κόλλ και αυτό έχει λοιπόν αυτό. Αυτό είναι η τύφη. Κι άλλο εδώ θα δέσει. Ένα από αυτά θα κρατήσει και θα το ταΐσει πάνω του μέχρι τέλος. Ένα ή δύο. Δεν φτιάχνουν πολλά, γι' αυτό δεν συμφέρει. Ενώ οι πεπονιές που φτιάχνουν τώρα τα καινούργια φτιάχνουν πολλά, 8-10 πεπόνια. Οι δε καρπουζιές που είναι μεταλλαγμένες και αυτές, με κολοκύθα και καρπουζιά εμβολιασμένες, παράγουν μεγάλα καρπούζια όπως οι κολοκύθες. Κόβουν την κολοκυθιά από πάνω, ενώνουν την καρπουζιά με την κολοκυθιά, αφήνουν μόνο την καρπουζιά και η κολοκυθιά και η καρπουζιά ταΐζουν μόνο την καρπουζιά. Γι' αυτό γίνονται τεράστια τα καρπούζια. Αυτά είναι
καλά είναι, αλλά θα έρθει η εποχή που θα ψαχνόμαστε. Θα βλέπουμε ωραία φρούτα, αχλάδια, μήλα, που θα τα έχουν καλλιεργημένα και ραντισμένα όπως και τώρα κάνουν, ρίχνουν χάπια ειδικά, με ορμόνες. Θα βλέπουμε φρούτα όμορφα και δεν μπορούμε να φάμε. Όπως γράφει και η Αγία Γραφή. Κάπου το αναφέρει εκεί πέρα. Ότι θα βλέπουμε και δεν θα μπορούμε να τα αγγίξουμε, να τα φάμε. Και βάζω κανένα τριντράκι εδώ, περνάει η ώρα μας. Παίρνω και κάνα βοηθό άμα χρειαστεί. Να με βοηθάει. Και μεθαύριο το φθινόπωρο, το Σεπτέμβριο, θα έρθεις να μάσουμε πεπόνια, να φάμε. Γιατί όχι. Και όποιος άλλος θέλει. Τζάμπα. Δεν χρειάζεται να πληρώσουμε παράδειγμα, δεν τα βάζουμε για κέρδος. Αλλά μαλάκι μπορεί να πάρουμε και παράδειγμα. Τι άλλο να σου πω, Γιάννη. Μ' αρέσει να ασχολούμαι εδώ πέρα. Αυτός ο χώρος εδώ πέρα είναι δικός μου, είναι ο παράδεισός μου. Ο παράδεισός μου. Τουλάχιστον θα βλέπουν στην κασέτα τα παιδιά μας πώς καλλιεργείται το μπουστάνι και μάλιστα αυτό το οικολογικό και πιθανόν να επιθυμήσουν να καλλιεργήσουν και αυτοί, γιατί τώρα και να τους πούμε να έρθουν εδώ να δουν, δεν έρχονται ούτε να δουν, αλλά και όταν θα γίνουν τα πεπόνια πάλι δεν έρχονται να κόψουν, γιατί για να κουβαλήσουν και πεπόνια από εδώ μέχρι το δρόμο θα πρέπει να υδρώσεις. Άμα δεν υδρώσεις δεν τρως τίποτα. Τώρα, αν άλλοι έχουν λεφτά και βρίσκουν, τέτοια πεπόνια δεν θα βρουν. Τέτοια πεπόνια δεν θα βρουν. Θα βρουν από τα μεταλλαγμένα, θα βρουν από τα αμπολιασμένα, θα βρουν ορμονοπαραγόμενα, αλλά τέτοια πεπόνια δεν θα βρουν. Όποιος θέλει να φάει τέτοιο πεπόνι να έρθει εδώ να το πληρώσει όσο. Άργησες να έρθεις, αλλά πέτυχες. Υπάρχουν μερικά κρυμμένα μέσα στα χορτάρια. Πολλές βροχές πήραν και αυτό είναι ένα από τα καλά που έγιναν εδώ μέσα. Η παραγωγή μου καλή ήταν. Φέτος πήρα τουλάχιστον 1,5 εκατομμύριο πήρα, αλλά δεν βαριέσαι, λίγα ήταν, έπρεπε να πάρουμε πολλά. Τώρα άρχισε να στυγνώνει. Τα χορτάρια καλύπτουν όλη την περιοχή εδώ πέρα. Από τις βροχές. Οι βροχές δεν ήταν την ώρα που τους ήθελα. Μετά το πόντισμα έπαιξε και μια βροχή. Τώρα θα ψάξουμε εδώ πέρα να βρούμε κανένα πεπονάκι, να πάρεις μαζί σου. Θα θέλουμε και στους δασκάλους αύριο εκεί πέρα να φάτε. Και αρχίζει η κομιδή. Με το κουβά. Άντε με πάνε εδώ κάτω, υπάρχουν. Έχω και από άλλα παραδελά. Αυτός είναι τύφη. Θα είναι ωραία, ειδικά, από ό,τι θα θέλω. Κρακάξα. Α, μεγάλο, μεγάλο. Μας βγάζεις φωτογραφίες, εμείς σου προσφέρουμε χαπόνι ωραίο. Αυτό είναι από πράσινα κανιλιά. Πρέπει να είναι πολύ ωραίο. Θα είμαστε αύριο, θα μαζέψουμε κι άλλο. Και άμα δεν τα μαζέψω, θα βγουν και τα κλέψω. Μητούλια δεν, οικολογικά είπαμε. Θα τα κουβαλήσουμε πέρα. Τι άλλο, τους παράδειγμα που ήταν να πάρω, τους πήρα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν στάθηκα λίγο. Έχει μια φωτογραφία έτσι όλο το χορτάρι. Το χτύπησα 3 φορές, έχασα όλο το καλοκαίρι. 3 φορές τα χορτάρια. Και μετά την τρίτη φορά τα παράτησα και πήγα να κάνω κάνα μπάνιο στη θάλασσα γιατί περνάνε τα χρόνια.
Και ό,τι έμεινε τώρα το μάθουμε. Άλλα θα φάνε οι κότες, θα φάνε και οι φίλοι. Θα βγω ακόμα ένα εκεί μέσα από μεγάλο για σένα. Το θα σε περίμενα να δεις. Αν ξαναβρεις, θα βρεις την κόνια. Αυτό είναι και κουβάλιμα, δεν είναι μόνο να τα φτιάξεις, θα και τα κουβαλείς. Σκέψου να ήταν γεμάτο στο τρόπιο και το πήγαινε στο φορτηγό. Θα είχα ξεκουρωθεί και εγώ και Αλβανία, κουβαλώντας. Καλύτερα που δεν έγιναν όλα. Και έτσι. Πάντως τρώμε. Θα φάμε. Οικολογικά είναι. Τι άλλο να πω, οικολογικά είναι. Και πολύ οικολογικά μάλιστα, χωρίς λίπασμα, μόνο λίγο νεράκι θα ήταν. Αυτά που έπεσε νερό, ορίστε. Έγινε μπόμπες. Κι άλλο είναι εδώ, είναι αγοροπό, αλλά αυτά μένουν μέχρι πότε κρατάει η ρίζα, κοίτασε. Είναι η ρίζα πράσινη. Σε σχέση και το δικό της, βλέπεις. Ξεράθηκε η ρίζα, αυτό είναι ξινόπορτο. Αυτό μπορεί να μείνει. Θα σου πάρουμε εγώ τα φρουτάρια και να μην τα βλέπουν. Οι Αλβανίες, καταλάβεις, τα κλέβουν. Αυτό όλος το φαίνεται τώρα. Δεν φαίνεται εύκολα. Πάρτε μου πότε τώρα αυτό εσύ. Πάμε προς τα εκεί να σου δείξω πώς είναι το Σουσάν. Αυτό όμως βγήκε καλό. Άρα θα έτσι, καλή. Ο σούστος στη Βασίλισσα και τώρα μεγαλειοτάτηλη. Και τώρα μεγαλειοτάτηλη ο σούστος στη Βασίλισσα. Ήρθε η ώρα να στα φιλήσουμε. Γιατί τον πείραξε προηγουμένως. Του είπε, όταν έφεραν σαλάτες, κύριε Σούτσο, λέει, ήρθε η ώρα να σαλατίσουμε. Αλλά αυτός δεν επέμεινε. Του λέει, Βασιλιάς, μην τον πειράζεις, λέει, γιατί αυτός θα σε προσβάλλει στο τέλος. Τέλος πάντων, πέρασε η ώρα, έφαγαν τα φαγητά και μόλις έφεραν τα σταφύλια στα πιάτα, λέει, και τώρα μεγαλειοτάτη, ήρθε η ώρα να στα φιλήσουμε. Ο Σούτσος τόσο στρατηγός που έλεγε τα μέλη. Πολύ ωραίο είναι. Ένα και το τυμπαντίκι που έχω εκεί. Και τι κάνει για χοντά. Και τι κάνει για χοντά. Τι θα πάνε για χοντά. Η άλλη έχει μικρά. Να, έτσι βγαίνει η φλούδα. Η φλούδα για να βγει τα κάνουμε έτσι. Φάει και βγαίνει το κορεδάκι. Και το μαζεύω και τέλος μαυρίζουν τα χέρια. Το πρώτο ρόιδο που λέει σε ένα ράσο τυλιγμένο, έτσι δεν είναι. Θυμάσαι το αυτό. Χίλι μίλι καλογέρι. Τι είναι? Αυτό είναι. Να το σαμάκι. Το κλαρωτό. Είχα να το βγάλω. Ο παλιός ο σπόρος τι έχει να κάνει, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 κλαδιά έχει. 7 κλαδιά. Έτσι τον βγάζουμε, την άλλη τη ρίζα. Το μαζεύουμε.
από κάτω. Συνάλλουμε τα χώματα. Για να μην πέφτουν χώματα μέσα στο σκά. Και τα δέρνουμε γεματάκια. Και αυτό έπισε σχεδόν το φύλλο του. Εδώ έχει το σαμάκι εδώ κύριος. Αυτό δεν είναι φύλλο. Έπισε το φύλλο. Ορίμασε. Ορίμασε. Και στο ορίμασε. Άρα είναι δύο από κάτω. Θα τα ξεκοπηθείς να βγάζεις. Και στο είναι φύλλο. Αυτό άνοιξε. Κοίτα. Στέγνωσε. Θα την βγάλει νωρίτερα. Έτσι ανοίγει όταν στεγνώνει. Και την κάψα μέσα. Τα παίρναμε εμείς, τα ανοίγαμε από μικρά και διάζαμε το σουσάμι στο χέρι. Και μετά στο στόμα κατευθείαν. Αυτό είναι έτοιμο τώρα. Μαζεύουμε τις κάψεις έτσι, ανοίγαμε και το σουσάμι χύνεται μοναχότα. Το έφαγαν τις πουλίτες. Δεν είχε παναβά. Κοίτα πως είναι μέσα η μεμβράν. Με 4 θήκες. Άμα τα μαζέψουν και τα βάλουν να στεγνώσουν, αυτά ανοίγουν έτσι κατά αυτόν τον τρόπο και παίρνουν το σουσάμι. Αν όμως το πάει βροχή, αυτά κλείνουν και γίνονται όπως είναι αυτά. Κλείνουν τελείως. Ενώ ανοίγουν έτσι και είναι έτοιμα να πάνε να ρίξει το σουσάμι, το όχι τόσο πολύ, τόσο ανοίγουν μόνο μπροστά. Και φεύγει το σουσάμι μόνο του. Μόλις πάει βροχή κλείνουν. Ας είναι στεγνά. Τι ωραίες εποχές ήταν τότε, κοιτάξτε μέσα. Μέσα στο σουσάμι. Τι μεμβράνη ωραία. Πώς τα έφτιασε η φύση. Έτσι. Και είναι τόσο καθαρό που δεν περιγράφεται. Κοίτα οι μεμβράνες. Και το σουσαμάκι. Έχει περίπου 20 σουσαμάκια η κάθε θήκη. 20, 40, 60, 80. Όταν βάζαμε σουσάμια εδώ σε πολλά κτήματα, τα πηγαίναμε στο Σαμουλαδά. Αυτός είχε ένα άλογο και γύρω μια μιλόπετρα και έβγαζε το λάδι, έβγαζε τα χίνη, έβγαζε και τη χούσπα. Χούσπα ήταν τα πίτωρα που έβγαιναν το σουσάμι. Και εμείς ήμασταν ισκούτσικα και τρέχαμε στο Σαμουλαδά, την είχε πεταμένη πίσω την πόρτα και ήταν τα πρόβατα. Αλλά αυτή η χούσπα πέραμε εμείς τέτοια κομμάτια στο σχολείο και τρώγαμε πρωί-πρωί και ήταν απίθανο πράγμα. Απίθανο. Αυτά τα δεματάκια κάνουμε και μετά στείλουμε την κουβούνη όρθιοι. Έτσι. Ένα δεματάκι από εδώ, πυραμίδι. Ένα δεματάκι από εκεί, ένα δεματάκι από εκεί. Αυτά δεν βγάζουν εδώ. Έχω αυτό τον παλιό του σπόρο και κοίταξε πόσα κλαδιά. Από ένα σουσαμάκι πόσες στίκες έχουν γίνει. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 κλαδιά. Οκτάκουλο έγινε. Άμα είναι πυκνό, βγαίνει ένας κλόνος μόνο. Αυτό που είναι κολλητόν, αυτό είναι μονόκουλο. Ένα κλαδί μονάχα. Προσπάθησε να φτιάσει κι άλλο, δεν μπορεί να φτιάσει.
Αυτό είναι μονόκουλο. Γιατί είναι στη σκιά των άλλων. Άλλα έχουν γίνει ωραία. Θα αύριο τα δέχεσαι. Θα το χάσεις τους σαν. Θα μας κάνει σε κιλό. Έτσι του τεινάζουν. Γυρίζουμε χάπα. Του τεινάζουν. Πας λίγο. Αυτό πόσους κλώνους έχει. Κοίτα εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 κλώνους. Αυτό εδώ έχει 11 κλώνους. 11 κλαδιά. Τι έφτιαξε η φύση, φαντάζεσαι. Χαμός. Θα τη ρίξεις την κασέτα, θα τη ρίξεις σκουλιά στα κούτσικα. Αχ, πόσο ξυπατώνει αυτό. Δεν την τράτα. 11 κλώνους. Αυτό το λέμε χτυκιό. Το περιβάλλει μερικές φορές και δεν γίνονται. Γιατί μια ρίζα. Αυτό είναι την την πας σχολείο, εσύ δεν δείξεις τα κούτσικα. Βέβαια. Βέβαια. Δεν πας τη δείξεις, εγώ τις δείχνω έτσι. Θα πάρω κι εγώ μια ρίζα και τη δείξουμε στα μικρά μας. Αυτή είναι η παραγωγή του τσιγάνι, του Ιαγκή. Του μαλάκα. Που κάτι και πηδεύει το καλοκαίρι εδώ πέρα. Κάτι και πηδεύει το καλοκαίρι και δεν πάει στη θάλασσα. Τα έγραψε τους όλους. Άμα κάποιος κοιτάει τέτοια δουλειά μπορεί να πάει στη θάλασσα το καλοκαίρι. Γι' αυτό και το παράτησε το πουστάκι κάκι. Γιατί γλίτωσα 15 μέρες στη θάλασσα. Και λέω θα πάνε καούν όλα. Μην θα γυρίσει το χρόνο πίσω. Πώς τον πει μπράβο. Αν πει τον ένα μπράβο. Το σαμπάκι εδώ. Κοίτα. Μόνο κοιτάξτε. Αυτό το πάω εγώ στην κάτω κούτσικα. Στο σκουλιό. Κάποτε πρέπει να το βγάλεις, γιατί άμα δεν το βγάλεις τώρα θα... δεν στεγνώνει μετά. Τώρα κάνεις έτσι, πού το βγάλεις τον Οκτώβριο. Άμα αρχίσουν οι βροχές δεν στεγνώνει, γιατί είναι στεγνώσει. Για να σου κάνει τη χάρη. Να του δώσεις στους άλλους. Άμα το πουτίσεις στο σουσάν, λυσάει, δεν κάνει τίποτα, κάνει μόνο φύλλα. Εδώ πουτίσεις και λίγο και πάλι καλά. Τι έγινε. Όλα αυτά είναι μονόκουλα, δεν έχουν σουσάν δεν βαριέσαι.
Θα το βγάλω, το μαζέψω στο σαν, είναι κάτασπρο μέσα. Κοίτα πως είναι. Άσπρο το σουσάν. Άβω το δέσπρο κατή. Κοίτα πως είναι το σουσάν μέσα. Άσπρο. Είναι στο γάλα, όπως λέμε. Και άμα στεγνώσει, γίνεται φιλαράκι, έτσι στεγνό. Δεν υπάρχει σουσάν. Να. Και φυσικά δεν τρώγεται. Εμένα με προκαλεί το θαυμασμό αυτό εδώ. Οι μεμβράνες, οι σφιχτές αυτές εδώ. Που είναι σαν να είναι από ζελατίνη. Κοίτατε. Τι ωραία πράγμα. Πώς το έφτιαξε αυτό το πράγμα αφήσεις εδώ. Πώς το έφτιαξε. 4 στίκες με κάθε κάψα. 4 οίκους οβουλώντας πουλάκι. Αυτά έχω κι άλλο σταμάκι. Είχα μια χούφτα στη τσέπη. Τώρα έτσι και πίσω ψώνω. Αύριο αυτό να το βγάλω. Πάμε σε βρω κανένα λιτήφ καλό, άμα βρω κανένα μεγάλο. Τα περισσότερα έγιναν έτσι, τέτοια. Δεν μαζεύω για τις κότες εγώ τώρα. Και ξέρεις τι φαΐ τα κάνω. Τρελό. Και εκεί ήταν ωραία, είναι εδώ μέσα. Αυτό το άσπρο το έχω για σένα. Αυτή η καρακάξα τι ώρα φάω. Αυτό το έχω για μένα. Το φάω μόνος μου, κόψει με τυρί. Αυτό ήταν καρακάξα, αλλά ήταν στραβή. Έτσι. Είχα στραβώσει χωρίς νερό. Οπότε πήρα εγώ με τον ήχη μου και τα έκανα έτσι. Κράτησε μία εδώ, μία εκεί, μία εκεί, μία εκεί τη φλούδα και του βλέπεις ίσαξε. Πολλές φορές, άμα το χαράξω περισσότερο όπως σου πρέπει, με μαχαίρι, ανοίγει εδώ μια τρύπα, παίρνει αέρα και χαλάει. Να τώρα έγινε ωραίο. Για να εισάξει. Πότε να περιμένεις να ξαναφτιάσει μάνα άλλο. Κατάλαβες. Ξύλο, ένα πιτσιρικά. Τι μας κάνεις εδώ. Και εκεί που τον έβλεπε ο δάσκαλος που έκανε την υπηρεσία, είχε κάτω και τον κλώτσαγε στα μάτια εδώ. Και να βλέπουμε μετά μόλις μου φώναξε εμένα ένα παιδί και μόφηκε. Και του βάζει στα πόδια. Ο τσόβολος πετάει τον μάνα λέει και μας φέρει. Οικολογικό. Οικολογικά. Τον έριξα τα πινελίκια. Μόνο με νεράκι, γιατί άλλα δεν γίνεται. Και το μεταξύ, μετά από καμιά ώρα, έρχεται ο παππούς. Έρχεται ο παππούς. Του μυθύρα τώρα είσαι αυτό. Όχι ο παππούς. Είναι μυευτήρας. Όχι ο παππούς. Αδερφός του παππούς. Πεπονολόγος. Αυτός είναι ένας αντάρτικο καπιτάνιος. Δεν έκανε τα Γιάννη. Το μάτι του σώπ. Θα σας πέσουν τα σάλια. Έρχεται κάποια στιγμή. Θα σας πέσουν τα σάλια. Αν έχουμε καμία παρεμένη που λέει κριτική πινέλη, είναι μια παρεμένη. Αυτά είναι τα πεπονιά. Έρχεται κάποια στιγμή στο γραφείο, μπαίνει μέσα χωρίς να χτυπήσει την πόρτα. Λέω σε παρακαλώ, με περνάς. Έλα κυρία, θα σας πέσουν τα σάλια με λεφτά. Δεν τον δέχτηκα μέσα. Παίρνα έξω του λέω, θα χτυπήσεις την πόρτα και να ακούσεις το εμπρός, θα πεις. Τέτοια άκρη γελούνα. Είναι άλλο πράγμα αυτό. Δεν βγαίνει έξω. Λέει, για τα μόρια. Τι λέει. Μας φτάνουν. Εγώ τότε δεν καταλάβαινα Χριστό. Οι στιγμές είναι που σε Είχα κάνουν. ακούσει κάτι λόγια τότε, πρώτο καιρό. Λοιπόν, τον βουτάω, τον παίρνω τον κέρδα πίσω. Έλα και άλλη κουτά. Α, πάντως να πω. Όχι, το δοκιμάζει τώρα που φτάνει τώρα που μας βγάζει κάμερα. Οικολογικά με τα χέρια, πιάσει. Και οικολογικά. Τι ωραία, με τον άλλο. Οικολογικά και τα χέρια μας. Έτσι δεν τα καβάσει. Να δώσουμε και το... Βέβαια. Αυτά είναι τα λιτίδια. Εσύ ξέρεις, τότε. Ωραία, ψηλίσκα. Τα λιτίδια. Πολύ ωραία. Αυτά τα σποράκια που έχουμε τα πάρουμε και τα φυτέψουμε και μέσα στο Ναι, ναι. γλυκό. Το
Οπότε θα έχουμε και εμείς τα ίδια. Θέλει και μαστοριά, παιδί μου, δεν μπορώ να σου πω. Και εγώ ξέρω. Πολύ ωραία, Πολύ ωραία, μυρωδάτα, πόπο, φανταστικά. Αυτά είναι. Άρα μην του βάλω στο Τι γράφω. τρώμε όλα τα μη χειρότερα απ' έξω. Μυρωδάτα, αυτά είναι τα πραγματικά. Έλα από Τα παλιακά, όπως τα παλιά χρόνια. να φάμε τα βαμβουλιά. Κόψουμε ένα κομμάτι. Τα καούνια που λέγαμε. Αυτά είναι τα καούνια. Αυτά είναι τα καούνια. Πολύ ωραία. Και για να είναι Και πιο μόνο με νεράκι. Οικολογικά, οικολογικά. Που την είπα να τη φάμε. καλά αυτός. Μπράβο, Ιωακήμ. Θέλεις. Κόψε. Κόψε. Πάρα πολύ ωραία. Κάτσε πρώτα το πιατάκι. Μετά το βγάλσιμο του σουσάμι που είχαμε στο χωράφι, το θέσαμε δεματάκια, όπως είναι αυτά εδώ, δεματάκια. Τα δεματάκια αυτά τα φτιάσαμε κουβούνες. Αυτές είναι κουβούνες, δεν έβαλα πολύ. Θα το βάλαμε. Τώρα ήρθε η ώρα. Κουβούνες. Θα στείλουμε έτσι όρθια γιατί ώστε όταν ανοίγει το σουσάμι να μην πέφτει κάτω. Όταν έχει αέρα είναι επικίνδυνο γιατί πέφτει κάτω και χύνει το σουσάμι και του παίρνουν όλα τα μερμήγκια. Και τώρα αφού στέγνωσε στον ήλιο πάνω από 10 μέρες με καλό καιρό παίρνουμε την κουβούνα όπως είναι όρθια. Όρθια έτσι. Και να μην πέσει το σουσάμι. Και τη ρίχνουμε σε καθαρό νάιλον. Έτσι. Και γυρίζουμε ανάποδα και το σουσάμι χύνεται. Πάμε και την άλλη. Όπως είναι. Είχε αέρα προημερών και έπεσαν κάτω. Και το σουσάμι χύθηκε. Το έφαγαν και τα σπουργίτια. Και μετά παίρνουμε και το τεινάζουμε. Ένα ξύλο. Ένα τα δεματάκια. Τα χτυπάμε εκεί πάνω στο νάιλον. Για να πέσει κάτω. Αυτά τα χρησιμοποιούμε μετά για κάψιμο, ιδιαίτερα όταν είχαν οι νοικοκυρές στα σπίτια της γάστρες, τα καίμε. Τα μαζεύουμε τον νάιλον. Το καθαρίζουμε. Το κουσκινίζουμε και το λιχνίζουμε άμα χρειαστεί.
Αυτό είναι το σουσαμάκι. Του ρίχνουμε για τα σπουργίτια μετά και το τρώνε. Αυτό το γυρίσετε μόνο και μόνο. Έχει κουσκίνισμα και ρίχνισμα. Αυτό είναι το σουσάμι μας. Θα μαζεύουμε τα νάιλον. Το πάμε σπίτι. Και η γυναίκα το βάζει σε ένα κουβά με νερό. Πάνω στέκονται τα φύλλα και τα φλούδια όλα κλπ. Τα πετάμε και στο πυθμένα του κουβά μένει το καθαρό του σουσάμι. Το παίρνουμε, το τηγανίζουμε, το χρησιμοποιούμε στα κουλουράκια, στα ψωμί. Παλαιότερα πηγαίναμε στο σαμουλαδά εμείς ήμασταν κούτσικα. Δεν είχαμε πορτοκαλάδες, λεμονάδες, σάντουιτς στο σχολείο. Περνούσαμε το σαμουλαδά και πέραμε χούσπα. Γιατί το άλεθε αυτός το σουσάμι με ένα άλογο ή γαϊδούρ που γύριζε μια μεγάλη πέτρα, έβγαζε το ταχίν που φτιάχνουν το χαλβά που τρώμε το μακεδονικό κλπ. Και εμείς πέραμε τα πίτουρα. Έβγαζε το σαμόλαδο που χρησιμοποιούσαν οι μάνες μας τότε για έκαναν τις σαμόπιτες, το στομπούσαν το σουσάμι ψημένο και έβαζαν στον κόθαρο. Και έβαζαν και λάδι σαμόλαδο. Και εμείς πέραμε χούσπα, τα πίτουρα που πιτούσε και το μάζευαν και τα πρόβατα. Εμείς περνούσαμε πρωί-πρωί, πέραμε τέτοια κομμάτια μεγάλα και τρώγαμε στο σχολείο για κολατσιό. Ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Πιο νόστιμο από τα ξυλουκέρατα που έτρωγε ο Άσωτος Υιός. Έτσι ήμασταν. Αυτή είναι η καλλιέργεια του σουσαμιού. Το υπόλοιπο που έμεινε τώρα θα το δώσουμε στις κουτούλες. Έχω και κότες οικολογικές, σου φέρω μια τα Χριστούγεννα για να με θυμάσει. Όπως και εγώ θα θυμάμαι με τις κασέτες που γύρισες. Αυτά τα καίμε στη γάστρα μετά. Θα μάσουμε και τις ελιές μεθαύριο εδώ, έχει ελιές. Εντάξει.